Την ίδια ώρα που βγήκα από το προεδρικό. Σας άκουσα να λέτε για την κυρία Γεννηματά. Λέω σίγουρα αύριο το πρωί θα το πάρει τηλέφωνο η κυρία Γεννηματά να του πει: κύριε Πρόεδρε, με εκθέσετε. Δεν το είπα για να εκθέσω κανέναν. Εγώ λέω την αλήθεια πάντα. Μα αυτό είναι το θέμα, ότι λέτε την αλήθεια. Με πήρε. Τη ζημιά την έκανε ο Χατζηνικολάου, ξέρετε γιατί. Την ώρα που βγήκα από το προεδρικό μέγαρο μου λέει ο βοηθός μου: σε θέλει ο Χατζηνικολάου. Λέω να σου μεταβάσει, δεν μπορούσα να μιλήσω, πήγαινα να μιλήσω στις κάμερες εκεί που είχαν έξω. Λέω να σου μεταβάσει ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει. Είχαμε συνεννοηθεί για την εκπομπή της Δευτέρας από την προηγούμενη. Ναι, με τον Παρλά, έναν κύριο βοηθό του. Τον κύριο Μπάρλα. Ναι. Λέει λοιπόν ο Χατζηνικολάου: μη βγει πουθενά αλλού ο πρόεδρος μέχρι τη Δευτέρα. Αυτό το συνηθίζει. Αυτός είναι ο λόγος που με περίμεναν Μέγκα, Αντένα, Sky. Ο Sky μάλιστα ήταν 3 ώρες έξω από το σπίτι μου. Εγώ είπα. Ναι. Λοιπόν. Και εσύ δεν με είχες πιστέψει, αλλά δεν σου είχα πει τη μέρα. Ο Ευαγγελάτος κρυβόμουν. Τι να του απαντήσω του Ευαγγελάτου. Μου λέει ο Μάριος Γεωργιάδης, μου λέει ο Μάριος ο Γεωργιάδης, είναι να βγει, μου λέει, στο Χατζηνικολάου. Στο Χατζηνικολάου να βγει. Δεν έχω πρόβλημα, γιατί και αυτό ήθελα να πω, κύριε Πρόεδρε, ότι ο δημοσιογράφος δεν πρέπει να φοβάται την είδηση, μόνο αν την έχεις συμφωνημένη θα τη χάσεις, αν σου βγει σε άλλο. Έχεις πάντα το δικαίωμα του follow-up. Υπάρχουν πάντα πράγματα ανάλογα με την πληροφόρηση που μπορείς να ρωτήσεις και να βγουν. Και έτσι έμεινε ένα κενό 48 ώρων που δεν έμαθε αμέσως η Ελλάδα τι είχε γίνει μέσα. Το κενό έληξε χθες. Τώρα θα μας πείτε αν σας πήρε κάποιος ή όχι τηλέφωνο. Όχι, δεν με έχει πάρει. Κανείς έτσι. Από τους δημοσιογράφους. Αυτό ήταν και το πλεονέκτημα. Οι δημοσιογράφοι σίγουρα θα έχουν πάρει 50 μέχρι να πάρουν. Από τους αρχηγούς σας ρώτησα, γιατί υποτίθεται ότι ήσασταν εντός εισαγωγικών, με σεβασμό απέναντι σας, το καρφί. Θέλετε να σας πω κάτι. Εγώ σας απάντησα ότι για την εκπομπή του Χατζηνικολάου είμαι σίγουρος. Δεν έχουν συνηθίσει στην αρχή. Εγώ θα σας πω ένα τελευταίο για να ολοκληρώσουμε. Σας απαντώ. Σας λέω λοιπόν ότι ο Χατζηνικολάου εχθές έκανε εργολαβία εξόντωσης. Επιμένω. Μέσα στην εργολαβία ήταν και η... Τι το είπατε αυτό, αυτό του το είπατε. Γιατί δεν του το είπατε και το λέτε σήμερα στο ραδιόφωνο. Εγώ είμαι έξυπνος άνθρωπος. Εγώ αμήνθηκα. Σήμερα θα του το πείτε αν σας πάρει τηλέφωνο. Τι να του το πείτε. Το μάθει. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι που θίγονται από την Ένωση Κεντρών είναι η Γεννηματά που θα μείνει εκτός Βουλής, τώρα μπαίνει αυτή τη στιγμή, έχει 5. Μέχρι το τέλος όμως θα δείτε τι θα έχει. Ο Θεοδωράκης που βγήκε εκτός Βουλής, ο Καμένος που θα σιγουρέψει το εκτός Βουλής εντελώς και ο Τσίπρας που θα χάσει τουλάχιστον 5 με 6 μονάδες από το Λεβέντι. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι συνομότσαν και λένε πριν δυναμώσει κι άλλο, ο Λεβέντης. Ναι, δεν τον πριονίζουμε όσο μπορούμε. Και ανέλαβε ο Χατζηνικολάου. Ανέλαβε ο Χατζηνικολάου να το κάνει διπλωματικά. Γι' αυτό μου λέγανε διάφορα πράγματα. Αν σας ξανακαλέσετε εκπομπή, θα πάτε. Θα πάω. Θα του τα πείτε αυτά. Κοίτα. Αυτά θα τα μάθει από εσάς. Θα λέω να ακούσει, στο γαμπρό να ακούσει πεθερά, όπως λέγεται. Στην πεθερά δεν θα το πω ποτέ. Για να μην χαλάσω σχέση με την πεθερά. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να το πιστέψω αυτό. Τότε όμως πρέπει να μου βρείτε το λόγο του συμβολέου. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Υπήρξε ένα συμβόλαιο, πρέπει να μου βρείτε ένα λόγο. Ή να το κάνει και σε άλλους, δηλαδή να καλέσει και το Θοδωράκι να του κάνει το ίδιο, ή τη Γεννηματά να της κάνει το ίδιο, και αν κάνει εντελώς το ίδιο, τότε θα πω άλλαξε ο Χατζηνικολάου και έχει γίνει δεικτικός με ήττα, εμπριστικός, άλλαξε απλά η στάση. Θα σας πω κάτι και πάνω σε αυτό. Εμείς είναι ανοιχτό το κέντρο, αν θέλει ο κύριος Χατζηνικολάου να παρέμβει είτε τώρα, είτε οποιαδήποτε άλλη στιγμή και να μιλήσει. Θα σας πω όμως ότι... Εγώ τον αγαπώ. Τον αγαπώ γιατί τον μπλέξανε. Θα σας πω δηλαδή είναι πλάκι, δηλαδή, ίσως και ήταν ένα βράδυ που ήταν ο Σταύρος ο Θοδωράκης. Εγώ εκείνη την ώρα ήμουνα σε... Να μιλάω πιο κοντά. Γι' αυτό μου αρέσει ο πρόεδρος, γιατί είναι αφόρμητο σε όλα. Με iMessage με κάποιον συνεργάτη του, στενό του συνεργάτη του, τον Σταύρο του Θοδωράκη. Και του λέω, άγριο λίγο το κλίμα απόψε, γιατί... Πώς το εξηγείτε. Ρεπορτάζ έκανα και εγώ με βάση την εκπομπή του Ενικού που έβλεπα.
Ο συνεργάτης του, απλά δεν τα λένε εκείνοι όπως τα λέτε εσείς, ο συνεργάτης του κ. Θεοδωράκη, και εδώ, εγώ δεν λέω το όνομά του, αλλά αν θέλουν την ώρα της εκπομπής λέτε του ελληνικού. Μπορούν να βγουν, ναι, και να το διαψεύσουν, αν όχι. Είπε ότι αποστολή εκτελεί. Ναι, γιατί άρα ο κ. Χατζηνικολάου θα πρέπει λίγο αυτό να το δει. Πώς το διαχειρίζεται, ενδεχομένως θα πρέπει να απαντήσει. Δεν με πειράζει. Ότι είναι κορυφαίος δημοσιογράφος, εγώ το δέχομαι. Είναι όντως. Είναι άνθρωπος ηθικός και ακέραιος και αυτό το δέχομαι. Δεν έπρεπε στο Λεβέντη να φερθεί έτσι, γιατί ξέρει ότι κουβαλάω 30 ετών πίσω μου αγώνες σκληρούς. Αυτό μόνο με αδίκησε εκεί. Αν ήμουνα του χθες αγωνιστής, δηλαδή μιας ημέρας αγωνιστής, καλώς με κοπάναγε. Θα με κοπάναγε. Αλλά τον τρόπο να το ισορροπήσει. Εγώ όμως νομίζω ότι τα μέσα, κύριε Πρόεδρε, σας έχουν σεβαστεί, σας έχουν τιμήσει, σας έχουν αναδείξει, με ποια έννοια το λέω, όχι ότι δεν σας γνώριζε ο κόσμος, αλλά έχουν αναδείξει τα επιχειρήματά σας και πρώτων εκλογών, προσέξτε, και ενδεχομένως θα μπορούσα να πω ότι εγώ από τον Νικολάου σας γνώρισα περισσότερο. Δεν μιλάω ως, προσέξτε, ως δημοσιογράφος. Εχθές επιδίωξε αρνητική έκβαση να... Αφήστε τη δημοσιογραφική μου ιδιότητα, αλλά ένας νέος άνθρωπος, και εγώ και πολλοί άλλοι, σας γνωρίσαμε μέσα από τις συνεντεύξεις που σας έκανε ο κύριος Χατζηνικολάου. Τελικά μπορεί και ο Παναγιωτόπουλος δηλαδή, σας έκανε και καλό πρώτον εκλογών. Και ο Παναγιωτόπουλος το 1992 σας έκανε καλό με ωφέλησε. Χατζηνικολάου πρώτων εκλογών. Ακούστε αυτό που σας λέω. Δεν είπα το αντίθετο. Εγώ γι' αυτό έτσι η χθεσινή του στάση είναι ανεξήγητη. Περί συμβολέου, δηλαδή μου φαίνεται... Το συμβόλαιο δεν το λέω και δεν το λέω επισήμως το συμβόλαιο. Νικολάου είναι από τους μοναδικούς ανθρώπους μαζί με τον Γιώργο τον Μητσικώστα, οι οποίοι ζήτησαν δημόσια συγγνώμη από τον Πρόεδρο για την παρελθοντική συμπεριφορά. Δεν μπορούμε να καταλογίζουμε. Και εκεί μπορώ. Και εκεί. Και εγώ μετέφερα κάτι που απλά μου είπε ένας συνεργάτης του κ. Θεοδωράκη και μου το έχει πει. Και εκτός αέρα, ο κ. Χατζηνικολάου. Και οφείλω να δώσω ένα ελαφρυντικό στον κ. Χατζηνικολάου, ότι θεωρώ ότι μόνος του δεν θα μπορούσε να το κάνει αυτό, γι' αυτό το λόγο είχε άλλους 3 δημοσιογράφους μαζί του. Ενώ ούτε στον κύριο Μητσοτάκη είχε 3 δημοσιογράφους, ούτε στον κύριο Τσίπρα είχε 3 δημοσιογράφους, ούτε στον κύριο Καμένο, οι οποίες ήταν κοντινές συνεντεύξεις που είχαν προηγηθεί. Και σε όλους αυτούς, όλο το πάνελ των καλεσμένων, η χθεσινή σύνθεση. όλο το πάνελ των καλεσμένων των ερωτηθέντων, που ήταν οι πολίτες οι λεγόμενοι, ήταν συστημένο στους προηγούμενους. Και στο πάνω τον Καμένο είχε, και μάλιστα εγώ είχα πει ότι το παρατραβήξανε. Σε κάποιες περιπτώσεις δηλαδή. Ένα λεπτό. Για να το κλείσουμε λίγο αυτό το θέμα, γιατί πραγματικά είναι... Δεν έχει κλείνει, απλά θέλω να πω ότι με τον Νίκο Χατζηνικολάου έχει φερθεί πάρα πολύ έτοιμο. Και το λέω από την άποψη. Και ακόμη θεωρώ ότι είναι ένας από τους τύπους και μεγάλους δημοσιογράφους. Και το λέω από την άποψη ότι είναι απόν, επειδή είχε και πριν από λίγο τη δική του εκπομπή ο Νίκος Χατζηνικολάου, προφανώς δεν μας έχει ακούσει. Δεν είχαμε το χρόνο να τον ενημερώσουμε, γιατί το σωστό δημοσιογραφικά, δεοντολογικά θα ήταν να βγει και ο Νίκος Χατζηνικολάου. Θα τη δει στο ίντερνετ. Σωστό είναι αυτό, ναι. Λοιπόν, αυτό που θέλω εγώ για να κλείσουμε 2 πολιτικά θέματα. Σαφώς. Εντάξει, για να λέμε το στραβού. Για να λέμε το στραβού το δίκιο, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να σας πω ότι κλείνεται ένα θέμα, ανοίγεται 10 άλλα. Οπότε η δουλειά του δημοσιογράφου είναι μονίμως να πρέπει να σας πιέσει προκειμένου έτσι σαφώς. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω πρώτα απ' όλα να μου σχολιάσετε το γεγονός ότι εχθές είχαμε αποφάσεις όσον αφορά στις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας με μία συνάντηση με την Ελλάδα να είναι απούσα, και πώς χαρακτηρίζεται ότι μετά από αυτή τη συμπεριφορά, που δεν ήταν παρούσα η Ελλάδα σε αυτή τη συνάντηση, ο κύριος Τσίπρας πήγε κανονικά στη Σμύρνη προκειμένου να συμμετάσχει στο Συμβούλιο Ελλάδας Τουρκίας. Που ήταν απόνο ο κύριος Τσίπρας, εγώ το είπα στη Σύνοδο Αρχηγών, τους είπα να μην κάνετε συναντήσεις διμερείς με τους Τούρκους, γιατί αυτό περιμένουν οι Τούρκοι για να μας φάνε. Να αφήνετε την Ευρωπαϊκή Ένωση να συμφωνεί με τους Τούρκους. Δεν έχει λόγο όμως η Ελλάδα, κύριε Πρόεδρε, στις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Η Μέρκελ τούτη τη φορά ήταν πιο καλή από τον Τσίπρα στην υπεράσπιση της Ελλάδος, σας διαβεβαιώ. Και εμείς απλά να ταυτιστούμε με την Ευρώπη. Τι άλλο θέσατε το δεύτερο? Ότι ο κύριος Τσίπρας παρόλα αυτά βρίσκεται στη Σμύρνη. Είναι στη Σμύρνη με 10 αυτό κακώς πήγε. 10 υπουργούς και... Εκεί κακώς πήγε. Στο τέταρτο γιατί οι Τούρκοι όταν βρίσκουν Έλληνα μαζί τους,
είναι εύκολος ο Έλληνας αντίπαλος. Άρα, Αυτό μου το είχε πει ο Γιώργος Μαύρος. Πριν πεθάνει ο Γιώργος Μαύρος, μου είχε πει ότι έκανα 124 αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας για το Κυπριακό, κατά της Τουρκίας, καταδικαστικές. Ήταν αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Κωνσταντίνου Καραμαλή, Εθνικής Ενότητας. Αφού λέει τελείωσα εγώ και έκανα 124, πίστευα ότι μόνο αυτές είναι αρκετές για να ισχυροποιήσουμε την Κύπρο και να φανεί να καταδικαστεί από όλους τους οργανισμούς η Τουρκία. Πάει ο Καραμαλής, λέει, αφού τελείωσε μετά και έφυγε από την Ένωση Κέντρου, έφυγε από την κυβέρνηση και έμεινε μόνος του ο Καραμαλής, μόνος του η Νέα Δημοκρατία η λεγόμενη, πάει μόνος του σε διμερείς σχέσεις ο Καραμαλής με τους Τούρκους, ατονούν και οι 124, πάνε χαμένες οι καταδικαστικές κατά της Τουρκίας αποφάσεις και τελικά οι Τούρκοι αυτή τη στιγμή μένουν με διεκδικήσεις στο Αιγαίο, μη αναγνωρίζονται στα 10 μίλια εναέριου χώρου, λέγοντας ότι τα Δωδεκάνησα είναι αποστρατιωτικοποιημένες οι Άζοι και λέγοντας ότι το Καστελόριζο δεν είναι Δωδεκάνησα αλλά Ανατολική Μεσόγειος. Δηλαδή πού φτάσαμε, είχε ο Γεώργιος Μαύρος πετύχει 124 κατοχυρωτικές υπέρ των ελληνικών συμφερόντων αποφάσεις και πήγε ο Καραμαλής με διμερείς επαφές ο γέρος και το ξεφτύλισε και έδωσε το πλεονέκτημα σιγά σιγά στους Τούρκους, οι οποίοι θέτανε στην ατζέντα νέες διεκδικήσεις συνέχεια. Δηλαδή οι Τούρκοι, ξέρετε, όταν βρουν Έλληνα, βγάζουν μια ατζέντα και λένε θέλω αυτό, θέλω εκείνο, δεν αναγνωρίζω εκείνο. Εμείς δεν πρέπει να πηγαίνουμε, γιατί πηγαίνοντας νομιμοποιούμε, επισημοποιούμε τα αιτήματά τους. Και θα μου έχουν κάνει το χατήρι αν τους κάνουν. Αν ξεπεράσει τώρα τις δυσκολίες αυτές, θα μακροημερεύσει ο Τσίπρας? Όχι, γιατί είναι οι δυσκολίες απέραντες. Η κύρια δυσκολία είναι να έρθουν επενδύσεις. Επενδυτής δεν θα έρθει ούτε ένας όσο υπάρχει φόβος Brexit, όσο υπάρχει μια κυβέρνηση ετοιμόρροπη. Καταλάβετε το. Δηλαδή, όσο και να λύνουμε τα άλλα θέματα, αν δεν έρθει νέα παραγωγή, νέο έσοδο να συμπληρώσει. Αυτό μου το είπε και η Κατσέλη όταν συζητήσαμε για τις τράπεζες. Μου είπε: οι τράπεζες δεν κάνουν συναλλαγές, μόνο ο ταχυδρόμος πάει τις συντάξεις, δεν κάνουμε δουλειές διεκπαιρεωτικές. Αν δεν έρθει χρήμα να συναλλαγούμε με τον κόσμο, θα κλείσουν οι τράπεζες. Και ήδη εχθές έμαθα ότι το ΔΕΛΤΑ ζητάει νέα ανακεφαλαιοποίηση. Το τραπεζών. Ναι, νέα ανακεφαλαιοποίηση. Διότι τα 12 δις που βάλαμε απεροφήθησαν. Γιατί στο μεταξύ αυξήθηκε η μαύρη τρύπα των κόκκινων δανείων. Κάθε μήνα 1,5 δις είναι τα κόκκινα δάνεια που προστίθεται, το καινούριο 1,5 δις μη εξυπηρετουμένων δανείων. Πέρασαν 5 μήνες, 5 επί 1,5, 7,5, 12 ήτανε, οι τράπεζες πάλι είναι στον άσο έτοιμες να πτωχεύσουν. Και θα κλείσουν και δεκάδες υποκαταστήματα τραπεζών και θα τα κλείνουν και απολύουν. Ναι. Ευχαριστώ για την καλοσύνη. Θα μου επιτρέψετε λίγο να κλείσω εγώ με διαφορετικό τρόπο την εκπομπή. Είναι να χαλαρώσω λίγο το κλίμα. Το έχεις. Ναι. Να πούμε αυτή τη στιγμή ως αδυναμία κιόλας προς το γυναικείο φύλλο, χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες για σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε και εδώ και την. Σήμερα είναι η γιορτή. Σήμερα είναι η γιορτή. Γιατί η Κανέλη χθες μιλούσε κάπου για τις γυναίκες. Στην εκπομπή σήμερα. Προφανώς εν ώψη της. Δεν ξέρω αν είναι η καταλληλότερη να μιλάει για τις γυναίκες, βέβαια. Οπότε πρέπει να πούμε. Δηλαδή, δεν πάση περιπτώσει, πάντως μιλούσε για τις γυναίκες. Να πούμε πολλά. Είναι καλή. Και αγωνίστρια, πλάκα έκανε, την αγαπώ πολύ. Κλείσε Μάρια γιατί δεν έχουμε χρόνια πολλά στις γυναίκες. Υπάρχουν και κάποιες που έχουν και γενέθλια να τους ευχηθούν για χρόνια πολλά. Και από εμάς, εμείς είπαμε ότι έχει και ο πρόεδρος. Εγώ θα πω χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Όλος ο κόσμος να είναι καλά. Γιατί αν είναι μόνο οι γυναίκες καλά και πεθάνουν οι άντρες, δεν ξέρω αν το ανθρώπινο είδος θα συνεχιστεί έτσι. Η γυναίκα είναι και η πρόεδρος του σταθμού ημέρη. Ευτυχώς τότε που κλέξαμε το εγκόμιο και δεν είπαμε βαριά φράση. Αυτό είναι το σημαντικό. Να κλείσουμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μάγδα Τσέγκο, Σπύρο Παπαδάκη. Πάρης Κουρτζίδης. Αύριο το πρωί, 11 με 1, να είστε καλά, καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Γεια σας.